Αλλά λέω, αφού μόνο από το Γιάννη το γνωστό μου μοιράστηκαν 100.000 τέτοια φακελάκια, ευλογία δωρεάν. Λέω, από 1 ευρώ να έδωσε ο καθένας μέσα στην εκκλησία, έβγαλε το Βατοπέδι 100.000 ευρώ μόνο από αυτό το γκρουπ. Φανταστείτε και τα άλλα που δίνανε και εκείνα σακουλάκια. Λέω, μπράβο, το Βατοπέδι βγάζει αρκετά λεφτά, έβγαλε αρκετά λεφτά. Έχουμε αυτό το ταλέντο. Αλλά δυστυχώς αυτό το ταλέντο μας παρασύρει κιόλας και δεν ξέρουμε και πού να σταματήσουμε. Και καλό θα είναι να ξέρουμε να βάζουμε και κάποιο φρένο. Όσο σωστά και να μας φαίνονται κάποια από αυτά που πιστεύουμε και ξέρουμε ή νομίζουμε ότι ξέρουμε, δεν είναι πάντα τα πράγματα όπως φαίνονται. Πολλές φορές πέφτουμε έξω. Όσο καλή διάθεση και να έχουμε, όσο και αν είμαστε σίγουροι για αυτά που λέμε. Μου λέγε κάποιος δεσπότης, είναι σωστό τώρα μοναστήρια που έχουν χρήματα να περιφέρουν εικόνες ή αγιαλείψανα και να μαζεύουν λεφτά? Δεν είπα τίποτα, δεν ήξερα πού αναφέρεται. Θα άνοιγα και συζήτηση μεγάλη και δεν είπα τίποτα, σιώπησα. Δεν είναι τα πράγματα όπως φαίνονται. Πριν λίγο καιρό, ένα τέτοιο μοναστήρι που φαίνεται πλούσιο, που φαίνεται ότι δεν έχει ανάγκες. Δεν υπάρχει τέτοιο μοναστήρι που δεν έχει ανάγκες. Όσο μεγάλη και να φαίνεται η περιουσία ενός μοναστηριού, είναι μεγάλη για μας και για σας τους οικογενειάρχες, τους κελιώτες και τους οικογενειάρχες. Είναι μεγάλη η περιουσία ενός μοναστηριού, για το ίδιο το μοναστήρι δεν είναι τίποτα τα λεφτά που έχουν. Γι' αυτό και δεν μπορούσαν και να ανοικοδομηθούν και φτιάχνονται τώρα με κονδύλια της ΕΟΚ. Δεν είναι τα πράγματα όπως φαίνονται. Ένα μοναστήρι, θα πω και το όνομά του. Γιατί εύκολα κατακρίνουμε. Η Μονή Βατοπεδίου είχε βγάλει σε ένα ναό μεγάλο στη Θεσσαλονίκη τη μία ζώνη για προσκύνημα. Ή τεμάχιο της τη μία ζώνης για προσκύνημα. Ο ναός από πριν είχε ετοιμάσει σε σακουλάκια. Υποθέτω, δεν ρώτησα καν τι είχαν μέσα, πανάκια θα ήταν που τα είχε στείλει στο Βατοπέδι να περασούν απάνω από την μία ζώνη, να διαβαστούν, να ευλογηθούν και τα στείλανε πάλι πίσω στο ναό και όταν βγήκε η μία ζώνη και πήγαινε ο κόσμος να προσκυνήσει, δίνανε ευλογία αυτά τα φακελάκια. Μου λέει ένας γνωστός μου, μόνο εγώ γέροντα και 3-4 που ήμασταν το ένα γκρουπ, δώσαμε 100.000 τέτοια φακελάκια. Φανταστείτε τι κόσμος πέρασε. Λέω, μπράβο, το Βατοπέδι βγάζει αρκετά λεφτά, έβγαλε αρκετά λεφτά. Γιατί είναι και κούραση για τους πατέρες. Πρέπει να κάθονται, το Άγιο Λείψανο το βάζουν στη μέση της εκκλησίας, πρέπει να είμαστε δίπλα στο Άγιο Λείψανο. Όχι μην το αρπάξει κανένας. Γίνονται απίστευτα πράγματα, γιατί είχα βγει και εγώ με Αγία Λείψανα και κοντεύουμε να λιποθυμίσουμε από την κούραση. Ο άλλος κάνει το σταυρό του σκύβι να φιλήσει το Άγιο Λείψανο και με τα δόντια κόβει κομμάτι. Για ευλογία, για να έχει και αυτό στο σπίτι του. Και πρέπει να είσαι πάντα δίπλα και να φρουρείς με βάρδιες, ο ένας πατέρας μετά τον άλλον. Και λέω, ναι, μεν κουράστηκαν οι πατέρες του Βατοπεδίου, υπέστησαν μια ταλαιπωρία άνευ προηγουμένου. Λείψαν από το μοναστήρι, τους κοιμόντουσαν εδώ και εκεί, πότε θα επιστρέψανε πάλι. Είναι κούραση, είναι ταλαιπωρία. Αλλά λέω, αφού μόνο από το Γιάννη το γνωστό μου μοιράστηκαν 100.000 τέτοια φακελάκια, ευλογία δωρεάν. Λέω, από 1 ευρώ να έδωσε ο καθένας μέσα στην εκκλησία, έβγαλε το Βατοπέδι 100.000 ευρώ μόνο από αυτό το γκρουπ. Φαντάσου τώρα, φανταστείτε και τα άλλα που δίνανε και εκείνα σακουλάκια.
Και θυμήθηκα τον Δεσπότη που λέει πρέπει να βγάζουνε. Λέω, σαν να έχει δίκιο ο Δεσπότης, ότι βγάζει το μοναστήρι από τέτοια προσκυνήματα. Έτυχε να βρεθώ σε αυτόν τον τεράστιο ναό, πάρα πολύ ωραίος ναός, και το θυμήθηκα και ρωτάω τον παπά. Γιατί είχαν φιλόπτωχο εκεί, ταΐζουνε κόσμο, οικονομική κρίση υπάρχει. Λέω, οι βατοπεδινοί, σας αφήσανε τίποτα και για το ναό? Και μου λέει ο παπάς του ναού, δεν πήρανε τίποτα το βατοπέδι, ούτε μισό ευρώ. Όλα μείνανε για το ναό. Είδατε πόσο έξω πέφτουμε στις κρίσεις μας. Κανείς δεν το έχει μάθει. Δεν το είπε ποτέ το βατοπέδι, τα αφήσαμε όλα στο ναό, ούτε θα το πει ποτέ. Ούτε εγώ θα το ήξερα, εάν δεν είχα ρωτήσει τον παπά του ναού. Δεν πήρε τίποτα το βατοπέδι. Τέτοια κούραση, τέτοια ταλαιπωρία, τέτοιο χάσιμο χρόνο, τέτοια έξοδα για να βγούνε και να κουβαληθούν όλα αυτά και να επιστρέψουν στο μοναστήρι. Όχι μόνο δεν πήραν τίποτα, πληρώσαν και από τη τσέπη τους οι βατοπεδινοί. Ποτέ δεν θα το μάθει κανένας αυτό. Γι' αυτό να έχουμε κλειστό το στόμα μας. Δεν είναι τα πράγματα όπως φαίνονται. Είμαστε έτοιμοι να περιποιούμαστε τον καθέναν. Τον παπά, τον δεσπότη, το μοναστήρι, τον καλόγερο. Δεν είναι τα πράγματα όπως φαίνονται. Και να φαίνεται ακόμα ο άλλος αμαρτωλός. Δεν θα πεις τίποτα. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Και να είναι ο άλλος αμαρτωλός. Δεν είναι δική σου δουλειά να τον τοποθετήσεις εκεί που νομίζεις ότι πρέπει. Η δική μας δουλειά είναι το πρόσεχε σε αυτόν. Το εισελθε ένδοθεν του ταμείου σου. Γύρνα μέσα σου, κοίτα τι σκουπίδια που βαλάς μες στο μυαλό σου, τι εγκλήματα κάνεις μέσα στο μυαλό σου που θα ήθελες να τα κάνεις στην πράξη αλλά εμποδίζεσαι. Κοίτα τα χάλια σου τα μαύρα και άμα κοιτάξεις τα χάλια σου δεν θα σου αφήνει χρόνο. Δεν θα υπάρχει χρόνος να κοιτάς τους άλλους. Λέει ένας Άγιος της Εκκλησίας, όταν έχεις πεθαμένο μέσα στο σπίτι σου, πας να κλάψεις τους πεθαμένους των γειτόνων, το δικό σου άνθρωπο θα κοιτάξεις. Λοιπόν, να κλάψουμε για τα χάλια μας και να αφήσουμε το τι είναι ο άλλος και τι κάνει ο άλλος και γιατί το έκανε και να θάβουμε αν έκανε καλά ο Πατριάρχης με το Ουκρανικό ή δεν έκανε, αν είναι σωστοί οι γκέι ή δεν είναι και γιατί να έχουν τέτοια χάλια και είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε τον καθέναν στη θέση του, εκτός από τον εαυτό μας. Εκεί την πατάμε όλοι. Δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι μπαίνουμε στα χωράφια του Θεού. Ότι είναι εκκινού η κρίση, εκκινού η αξιολόγηση. Η δική μας δουλειά είναι εγώ τι κάνω. Εγώ πώς είμαι, εγώ που είμαι. Εμένα που είναι το μυαλό μου, εμένα πώς είναι η ζωή μου, εμένα πώς είναι η συμπεριφορά μου. Μας κοροϊδεύει ο διάολος. Τώρα αυτά τα θυμήθηκα, γιατί μου στείλανε σήμερα στο Viber κάτι πολύ έξυπνο. Μια εκκλησία προτεστάντικη, Walnut Grove λέει, Baptist Church, βαπτιστές, προτεστάντες. Και έχουν βάλει έξω από τον ναό μια τεράστια πινακίδα φωτεινή. Φωτίζεται από μέσα και φαίνεται. Και έμαθα κι εγώ και τι σημαίνει και η έκφραση. Λέει η φωτεινή μεγάλη πινακίδα, αυτή που βλέπετε. Just love everyone. I'll sort them out later. Υπογραφή God. Εσύ απλώς αγάπα τον καθένα. Και εγώ θα τοποθετήσω τον καθένα στη θέση του αργότερα. Θεός. Εσύ αγάπα τον καθένα και θα τους ξεκαθαρίσω εγώ για πού είναι ο καθένας.
Και είναι φυσικά η παραβολή των ζυζανίων. Έσπηρε κάποιος ένα χωράφι και μέσα στα καλά φυτρώσανε και αγκάθια, φυτρώσανε και αγριόχρωτα, φυτρώσανε και 1002 που πνίγανε το σιτάρι. Και ρωτάνε τον Χριστό ποιος το έκανε αυτό και λέει εχθρός άνθρωπος το έκανε. Κάποιοι που είναι εχθροί του αγρού, του Χριστού, σπέρνουν τα ζυζάνια ανάμεσα στους καλούς. Και λένε, θέλεις να απελθόντες συλλέξουμε αυτά. Θέλεις να πάμε να καθαρίσουμε το χωράφι από όλους αυτούς τους άχρηστους. Και λέει, όχι, μήποτε συλλέγοντες τα ζυζάνια εκριζώσετε άμα αυτή στον σύτο. Όχι, γιατί μπορεί μαζί με τα ζυζάνια να ξεριζώσετε και τα καλά. Σαν να λέμε, θέλεις Κύριε εμείς να τακτοποιήσουμε την κοινωνία, τον κόσμο, με τα χάλια που έχει, να βάλουμε τους καπνούς φυλακή, να τιμωρήσουμε τους γκέι, να τιμωρήσουμε τον Πατριάρχη, να τιμωρήσουμε τον ένα, τον άλλο. Ξέρουμε ποιος είναι το ζυζάνιο. Όχι. Γιατί μπορεί μαζί με τα ξερά να καούν και τα χλωρά. Θα έρθει η ώρα του θερισμού, λέει ο Χριστός, και τότε ο Κύριος του αγρού θα στείλει τους αγγέλους του και τα ζυζάνια θα καούν και το σιτάρι θα βρεθεί στην αποθήκη. Βιαζόμαστε να πάρουμε το ρόλο του Χριστού. Να κάνουμε τη δουλειά του πριν έρθει εκείνος. Δεν σκεφτόμαστε ότι μπορεί μαζί με τους κακούς να θάψουμε και καλούς στις κρίσεις μας και στις κατακρίσεις μας. Δεν μπορούμε να το φανταστούμε. Τους βάζουμε όλους σε ένα σακί και αισθανόμαστε εμείς καλύτεροι. Μα είναι σωστό να είναι κάποιος γκέι, μου λέει κάποιος. Και με μια πινακίδα τους έβαλε όλους μέσα. Το ίδιο είναι όλοι. Γίνανε όλοι αυτό που γίνανε με τον ίδιο τρόπο. Αντιμετωπίζουν όλοι το θέμα αυτό οι ίδιοι που το υφίστανται, που το έχουνε με τον ίδιο τρόπο. Πού μας ξέρεις εσύ τι γίνεται στην καρδιά του καθενός και είσαι έτοιμος να τον τακτοποιήσεις. Να ποιες είναι οι παγίδες στις οποίες μπορούμε να πέσουμε και στις οποίες πέφτουμε γιατί μας αρέσει να μιλάμε πολύ. Μας αρέσει να τακτοποιούμε τα πράγματα των άλλων.